αφήνει στις παραλίες που επιθυμούν. Ανδρούπολης. Βλέπουμε και στο χάρτη. Είναι περίπου γύρω στα 15 χωριά, τα οποία είναι 4 αρκετά μεγάλα, οι υπόλοιποι είναι οικισμοί από 5-10 σπίτια. Τρία μίτσιτια παπούτσια βρες να σε παντρέψω. Καθαρό το νερό. Κάτεβα στέριο μου, κάτεβα ξάνι μου, να σε παντρέψω μη. Εδώ ο Σαράντης ελέγχει την ποιότητα του νερού, καθώς και το πόσο κρύο είναι. Απόλαυσε. Εδώ ένας παραδοσιακός φούρνος όπου ψήνουν τα γιουβέτσια. Αυτό είναι μαγαζί, ένα φανταστικό μαγαζί μέσα στο πράσινο, μέσα στα νερά.